Πριν περίπου μια εβδομάδα οι Unboxholics βρέθηκαν στο Λονδίνο για το Unpacked Event της Samsung. Εκεί ο κορεάτικος κολοσσός άνοιξε τα χαρτιά του για τα επόμενα βήματά του. Είδαμε αναδιπλούμενα τηλέφωνα, 5G τεχνολογίες και άλλα πολλά, αλλά αυτό που πρακτικά πρωταγωνίστησε είναι το επαιτειακό Galaxy S10. Είμαι ο Σάκης Χαρμπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Samsung Galaxy S10 Plus, το οποίο μας το εξασφάλισε πολύ νωρίτερα από την κυκλοφορία του στην ελληνική αγορά ο Γερμανός. 10 χρόνια Galaxy συσκευές για τη Samsung και φαίνεται πως αυτό την ταρακούνησε να προβεί σε ριζικές αλλαγές. Αν και η σειρά με είχε παραπονεμένο τις τελευταίες της υλοποιήσεις, θα το θέσω από νωρίς. Αυτό είναι το πρώτο πραγματικά νέο και ολοκληρωμένο Galaxy S μετά από χρόνια. Από το πρώτο δευτερόλεπτο που το έπιασα στα χέρια μου ένιωσα ότι εδώ η Samsung έχει μια πραγματικά φρέσκια πρόταση, τόσο στο σχεδιασμό όσο και στη γενικότερη εμπειρία χρήσης. Θα είμαι ειλικρινής, με τα τόσα τηλέφωνα που περνούν από τα χέρια μου σπανίως συναντώ πράγματα που θα με εντυπωσιάσουν, αλλά όταν άνεψα για πρώτη φορά η οθόνη του S10, μια μικρή σφαλιάρα μπορώ να πω ότι την έφαγα. Κατ' εμέ η Samsung έχει βρει την πιο βιώσιμη και ανώδυνη λύση για τη μετάβαση από τα bezels σε ένα εντελώς bezel-less τηλέφωνο χωρίς notch. Τι έχει κάνει λοιπόν το S10? Έχει τοποθετήσει την οπή της κάμερας πάνω στην οθόνη και πρακτικά καταλαμβάνει τόσο χώρο όσο χρειάζονται δύο κάμερες για την περίπτωση του Plus μοντέλου, ή αν θέλετε όσο περίπου χώρο καταλαμβάνει το λογότυπο ενός καναλιού όταν παρακολουθείτε τηλεόραση. Αυτή η λύση μπορεί σε κάποιους να φαίνεται ανορθόδοξη, αλλά πιστέψτε με, είναι η λιγότερο ενοχλητική και η καλύτερα εκτελεσμένη παρουσία εμπρόστιων καμερών σε bezel-less τηλέφωνο. Οπότε, αν εξαιρέσεις αυτή τη μικρή οπή, έχεις ένα τηλέφωνο όλο οθόνη. Και τι οθόνη? Ας μιλήσω πρώτα με νούμερα. Είναι η πρώτη Dynamic AMOLED οθόνη στις 6,4 ίντσες. Έχει ανάλυση 3400 επί 1440 pixels. Για πρώτη φορά σε τηλέφωνο έχουμε υποστήριξη HDR10+ και 1200 nits φωτεινότητα. Με απλά λόγια, αυτή είναι η καλύτερη οθόνη που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε τηλέφωνο της αγοράς. Μακάρι να μπορούσα να σας μεταφέρω μέσω του βίντεο αυτό που αντίκρισαν τα μάτια μου όταν είδα 4K HDR βίντεο στο YouTube. Σχεδιαστικά, αν εξαιρέσεις το πλαίσιο των πίσω καμερών που μοιάζει αρκετά με Note, το Galaxy S10 φέρνει φρέσκες πινελιές. Είναι λεπτό στην κατασκευή του φυσικά και είναι στιβαρότατο, αδιάβροχο με IP68 πιστοποίηση και πολύ ευχάριστο στο κράτημα. Κάποιες πιο απότομες επιφάνειες έχουν εξομαλυνθεί και γενικά μιλάμε για μια πανέμορφη συσκευή. Η εταιρεία επιμένει στο audio jack αλλά και στο Bixby button, το οποίο ευτυχώς με επερχόμενο update θα μπορεί να αποτελέσει shortcut για άλλες εφαρμογές. Εξαιρετικά λόγια έχω να πω και για το ηχείο του S10, το οποίο με τη βοήθεια του σχεδόν κρυμμένου ακουστικού χαρίζουν εκπληκτική στέρεο ακουστική με μεγάλη ένταση, αλλά ταυτόχρονα φανταστική ευκρίνεια. Αν θα ήθελα κάτι παραπάνω εδώ πέρα, αυτό θα ήταν περισσότερο μπάσο. Το S10 δεν είναι το πρώτο τηλέφωνο που έχει το δακτυλικό αποτύπωμα πάνω στην οθόνη, είναι όμως το πρώτο που κάνει χρήση τεχνολογίας υπερήχων για την αναγνώρισή του. Οι μέχρι τώρα υλοποιήσεις των οπτικών αισθητήρων έχουν να κάνουν με την παραγωγή φωτός για την αναγνώριση του δακτυλικού αποτυπώματος, ενώ ο υπερηχητικός αισθητήρας του S10 δεν χρειάζεται κάτι τέτοιο. Οι υπέρηχοι μετρούν με ακρίβεια την απόσταση των καναλιών στο δακτυλικό αποτύπωμα, προσφέροντας μεγαλύτερη ασφάλεια και ακρίβεια ακόμα και με βρεγμένα χέρια. Η Samsung μάλιστα ισχυρίζεται πως δεν μπορεί να ξεγελαστεί ούτε με 2D ούτε με 3D αντίγραφα αποτυπωμάτων. Όσο το χρησιμοποίησα εγώ, ήταν γρήγορο και αξιόπιστο, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν υπήρχαν και κάποιες αποτυχημένες προσπάθειες. Στα της μπαταρίας, τα 4100 mAh του S10 Plus είναι σημαντική αναβάθμιση από το περσινό μοντέλο, ενώ την κατανάλωση βελτιώνει και η χρήση AI. Το τηλέφωνο φορτίζει πολύ γρήγορα και ενσύρματα μέσω Type-C και ασύρματα. Υποστηρίζεται αντίστροφη φόρτιση άλλων συσκευών, το οποίο δεν είναι και πολύ πρακτικό για άλλα τηλέφωνα και αποτελεί μόνο λύση ανάγκης. Προσωπικά όμως το βρήκα πολύ χρήσιμο για τη φόρτιση του Galaxy Watch μου. Στο hardware, το Galaxy S10 δεν θα μπορούσε να απογοητεύσει. Έχουμε τον Exynos 9820 των 8 νανομέτρων με τους 8 πυρήνες και τα 8 GB RAM. Αναμενόμενα να έχει εκπληκτικές επιδόσεις σε όλων των ειδών της εφαρμογές και φυσικά στα games. Στον αποθηκευτικό χώρο έχουμε πάλι διπλασιασμό της βασικής έκδοσης στα 128 GB από τα 64 GB στο περσινό μοντέλο, ενώ υπάρχει δυνατότητα επιλογής και 512 GB με επέκταση μέσω microSD για να ικανοποιεί ακόμα και τους πιο απαιτητικούς. Μια ευχάριστη έκπληξη με περίμενε και στο λογισμικό. Για πρώτη φορά μετά από χρόνια η Samsung τόλμησε να κάνει γενναίες αλλαγές στο λογισμικό της. Ποτέ δεν είχα κρύψει τη δυσανασχέτησή μου για το βαρύ και φορτωμένο skin της Samsung, αλλά επιτέλους το One UI φέρνει την απαιτούμενη ανανέωση στην εμπειρία χρήσης. Πιο καθαρά και ελαφριά μενού, dark mode, πιο ομαδοποιημένες επιλογές, πιο συμμαζεμένα χαρακτηριστικά και γενικότερα ένα καλύτερο σύνολο. Βέβαια, για να είμαι ειλικρινής, με ενοχλεί που όλα είναι λιγάκι γιγαντωμένα και λίγο καρτουνίστικα για τα γούστα μου, αλλά ας πούμε ότι αυτό διορθώνεται μέσω του Theme Store γιατί έχεις εκεί άπειρες επιλογές. Και για το τέλος άφησα τις κάμερες. Πρώτα απ' όλα, η διπλή selfie κάμερα, που παρεπιπτόντως είναι και η πρώτη εμπρόστια κάμερα σε τηλέφωνο που καταγράφει
περιγράφει 4K βίντεο, στέφεται βασιλιάς. Στο Plus μοντέλο μάλιστα λάτρεψα την wide απεικόνηση. Πίσω τώρα έχουμε μια διάταξη 3 καμερών με 2 αισθητήρες, τον 12 MP και f-stop 1,5 και 2,4 αντίστοιχα και έναν ultra wide αισθητήρα, τον 16 MP με f-stop 2,2. Οι επιδόσεις των καμερών αυτή τη στιγμή είναι από τις κορυφαίες στην κατηγορία, δίπλα στα Mate 20 Pro και P20 Pro. Ειδικά στο βίντεο το S10 δεν έχει υψηλό ανταγωνισμό. Δύο είναι τα σημεία όμως στα οποία θέλω να σταθώ. Το πρώτο είναι η εκπληκτική σταθεροποίηση στο βίντεο που αγγίζει επίπεδα action κάμερας και είναι λες και κρατάς gimbal, και το δεύτερο είναι η δυνατότητα καταγραφής HDR10 περιεχομένου. Τα παράπονα που έχω από την κάμερα αφορούν κυρίως το υλικό που καταγράφεται σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Αν και έχουμε πλέον τη βοήθεια της AI, το αποτέλεσμα δεν είναι ακόμη το επιθυμητό. Το Night Mode δεν είναι καλό, ενώ είδα περισσότερο κόκο σε φωτογραφίες και βίντεο από ό,τι περίμενα από τα standards που θέτουν οι κάμερες σε όλα τα υπόλοιπα. Θέλω να πιστεύω ότι με την εξέλιξη της AI τα πράγματα θα βελτιωθούν. Όλη τη σειρά Galaxy S10 μπορείτε να τη βρείτε προς προπαραγγελία στο Γερμανό και να σημειώσω ότι όσοι προπαραγγείλετε θα λάβετε και τα Galaxy Buds της Samsung δώρο. Ως ενδιαφέρεστε ρίξτε μια ματιά στο link της περιγραφής. Οι τιμές του Galaxy S10 ξεκινούν από τα 939 ευρώ, στην Ελλάδα φυσικά, και η τιμή αυξάνεται όσο αυξάνονται και τα χαρακτηριστικά. Δεν θα γίνω γραφικός να μιλήσω για τις υψηλές τιμές, μιας και αυτό είναι δεδομένο πλέον από όλες τις κατασκευάστριες εταιρείες. Το Galaxy S10 είναι τόσο ακριβό όσο είναι και οι περισσότερες ανταγωνιστικές ναυαρχίδες. Δεν χρειάζεται καν να αναφέρω ότι αυτά τα τηλέφωνα απευθύνονται σε αυτούς που θέλουν να έχουν πρώτη ό,τι καλύτερο έχει να δώσει μια εταιρεία, χωρίς να συμβιβάζονται με budget ή value for money λύσεις. Τα υπόλοιπα σχόλια για τα κόστη των τηλεφώνων τα αφήνω σε εσάς. Αυτό που θα πω εγώ κλείνοντας είναι ότι βλέπω μια Samsung η οποία έχει λάβει σοβαρά υπόψη το feedback του κοινού και ότι μετά από χρόνια παρέδωσε ένα Galaxy S το οποίο είναι ολοκληρωμένο, σοβαρά βελτιωμένο σε σχέση με τον προκάτοχό του και με χρήσιμες καινοτομίες. Για την ιστορία, τον τελευταίο Galaxy S που αγάπησα ήταν το S7. Όλα τα υπόλοιπα με είχαν απογοητεύσει. Και να μην το ξεχάσω, οι Unboxholics σε συνεργασία με τον Γερμανό σας χαρίζουν πριν την κυκλοφορία του ένα Galaxy S10 Plus. Τα βήματα για το διαγωνισμό θα τα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο των Unboxholics.